Γεια σας, μία συνδρομήτρια με ζήτησε να μιλήσω για το ιαπωνικό σεντάμι, για το άτσαρ λεγόμενο. Έχω δύο μεγάλα δέντρα, χρόνια, πολλά χρόνια. Δεν μεγαλώνουν πάρα πολύ στη γλάστρα, αργής ανάπτυξης είναι. Και ριζικό σύστημα είναι μικρό, γι' αυτό και εύκολα μπορούμε να καλλιεργήσουμε σε γλάστρα. Εγώ το έχω σε τέτοιο ξύλινο δοχείο, όπως βλέπετε. Φέτος είχαμε αλλάξει το χώμα. Δεν φοβάται χαμηλές θερμοκρασίες. Το μόνο τι πρέπει να προσέχουμε στο κλίμα το δικό μας, το καλοκαίρι καλύτερα η μισκιά. Καίγεται το φυτό. Έχω δει και βίντεο που λένε ότι θέλει full ήλιο. Ναι, στην Ολλανδία ίσως. Ή σε κάποιες χώρες βόρειες. Στα δικά μας τα κλίματα καλύτερα η μισκιά το μεσημέρι, το καλοκαίρι εννοώ. Πρωί βράδυ δεν υπάρχει πρόβλημα. Όπως βλέπετε, ήλιο έχω μόνο από αυτή τη μεριά, από μπροστά, και καθυστερούν κάποια κλαδιά από πίσω να βγάλουν φύλλα. Διακοσμητικό πολύ το φυτό. Ρίζα, όπως είπαμε, δεν είναι μεγάλη. Την άνοιξη δίνω λίπασμα οργανικό. Κουπριά σε κόκκους. Μία φορά που λυνρίστε την άνοιξη και μετά από ένα μήνα ξανά. Και αν είναι δροσερό το καλοκαίρι, ίσως μία-δύο φορές δίνω λίπασμα για φυτά εξωτερικού χώρου. Αλλά πάλι όχι με μανία, πολύ λίγο και σπάνια. Λοιπόν, τι άλλο. Πάλι δεν λέω ότι είναι το σωστότερο, απλώς λέω πώς καλλιεργώ εγώ. Το τονίζω. Όπως είπαμε, δεν φοβάται χαμηλές θερμοκρασίες. Μια μπανάνια επέζησε, θα φύγει. Στη καινούρια αφεντική, θα την κόψουμε και χαμηλά για να μπορέσει να κουβαλήσει. Δεν δείχνει ακόμα καλά, μόλις άρχισε να βγάζει φύλλα. Χειμώνας ήταν μακρύς. Και τώρα να δούμε και το άλλο άτσαρ. Ξέχασα να πω ότι το χειμώνα δεν ποτίζεται καθόλου. Το καλοκαίρι, πολύ τακτικά ποτίσματα. Αλλά να ξέρετε ότι οπωσδήποτε πρέπει να στεγνώνει ανάμεσα στα ποτίσματα, γιατί έχει θέμα με τις ρίζες, σαπίζουν εύκολα. Άρα το υπόστρωμα πρέπει να παίρνουμε καλό, ελαφρύ, να στεγνώνει καλά. Εγώ βέβαια ανακατεύω λίγο με χώμα του κήπου. Και αυτό εδώ όπως βλέπετε ανθίζει κιόλας. Πανέμορφο, η οφόρπια είναι σαν κατεμένη λίγο, την κλαδέψαμε. Πολύ άγρια. Μαρίστε τι ομορφιά. Νομίζω ότι είπα όλα. Έχουμε και σκουλαρίκια. Μάλιστα. Αν ξέχασα να πω κάτι, να ξέρω κλαδιά θέλω να δω λίγο σε μάζεμα κλάδι, αλλά θα το κάνω, θα το κάνω. Γράψτε αν ξέχασα να πω κάτι.